Ωραία. Μόλις βγάλουμε τα άλλα από το φούρνο, ψήνουμε αυτά και τελειώσαμε. Ακόμα δεν ξεκίνησες και χτύψεις τρίτη παραγγελία. Σε λίγο όπως θα πας δεν θα προλαβαίνουμε. Μακάρι. Από το στόμα σου και στου πελάτη ταυτή. Δεν το πιστεύω σήμερα, δεν το πιστεύω. Η τρίτη μπλούζα που λερώνω, αν είναι δυνατόν. Καλά να πάθεις. Αφού δεν θες να σου βάλω ποδιά. Καλά κάνει το παιδί, είναι δυνατόν να φορέσει τις δικές σου ποδιές γυναικείες. Πες τα βρε Ηλία, σε παρακαλώ, πες τα γιατί στο τέλος θα μου φορέσει και φακιόλι. Μην ανησυχείς αγόρι μου, ο μπαμπάς είναι εδώ. Θα σου πάρω εγώ μια ωραία ποδιά. Αντρική, με σκούφο, χτύπα, μπράβο. Καλά, μην ξοδεύεσαι κιόλας, εντάξει. Ούτως ή άλλως εγώ αυτή τη δουλειά δεν βλέπω να την κάνω και για πολύ. Αφού υποσχέθηκες ότι θα με βοηθήσει. Εντάξει, για ένα διάστημα βρε μαμά, συγγνώμη. Εγώ θέλω να κάνω κάτι δικό μου, κάτι. Μα γιατί δεν γίνεσαι κι εσύ μάγειρας, αφού φαίνεται ότι την έχεις την τάση. Φαίνεται από τον τρόπο που χτυπάς τα αυγά και τα σπάς απάνω. Γεια. Καλώς το κοριτσάκι μας. Θα κάτσεις μαζί μας? Γιατί όχι. Τι έπαθες εσύ? Δεν είναι τίποτα. Αναπτύσσει μια καινούργια τεχνική. Θα σου απαντήσω, εγώ τουλάχιστον βοηθάω εδώ μέσα. Δεν κάθομαι με μια εφημερίδα να. Συμβαίνει κάτι με αυτούς τους δύο? Όπα, τίποτα. Τρώγονται μεταξύ τους και με διασκεδάζουν. Να σου πω. Τι γίνεται με το Σωτήρι? Τώρα, αυτόν τι μου τον αναφέρεις και μου χαλάς τη διάθεση? Συγγνώμη κοριτσάκι μου, δεν το ήθελα. Τι έγινε αδελφούλα? Σε σουταρέ. Αν θες να μάθεις εξυπνάκια, εγώ τον σούταρα. Του έδωσα μία και τον έστειλε από εκεί που ήρθε. Και ησύχασε. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Τι δηλαδή, τελειώσατε? Να σας πω. Δεν υπάρχει άλλο θέμα να συζητήσουμε εδώ μέσα για το Σωτήρι, πρέπει να μιλάμε συνέχεια. Πώς δεν υπάρχει? Θα μου λες το καινούργιο σου boyfriend πώς το λένε? Σου πω εγώ πώς το λένε. Έτσι το λένε. Έλα Παναγία μου. Καλά, πάλι εσύ εδώ. Συγγνώμη, άμα δεν κάνεις κέφι να σηκωθώ να φύγω. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα? Χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω. Τι λες, πάμε κανένα σινεμά? Νόμιζα ότι δεν γούσταρες να βγεις μαζί μου. Σαν να πιστεύεις ότι σου πέφτω λίγος. Ας πούμε ότι ήθελα να δω αν θα επιμείνεις. Και τι λέει? Το τεστάκι το πέρασα. Κατάλαβες πόσο πολύ μου άρεσες? Συγγνώμη που ήμουν κάφρος το πρωί. Δεν είναι ότι δεν γούσταρα. Απλά σε είδα και κόμπλαρα. Εσύ και να κομπλάρεις? Καλά πολύ κουφό. Γιατί? Εντάξει, φαίνεσαι κοπέλα με μεγάλη αυτοπεποίθηση. Ναι, τα φαινόμενα πατούν όμως. Τι λες, πάμε κανένα σινεμά? Πάμε. Ξέρεις. Λοιπόν, τι λες να κάνουμε τώρα? Ό,τι θέλεις. Θέλεις να πάμε κάπου να χορέψουμε? Τι, κλαμπάκι και έτσι? Ναι. Οκ. Ωραία, Ελβίδα. Τι, πάμε κάπου να χορέψουμε? Εγώ τι πει κοπέλα μου? Άκουτα εσύ να μαθαίνεις. Ναι. Για όχι, απόψε εγώ δεν θα είμαι πολύ καλή παρέα. Ας τα αφήσουμε άλλη μέρα. Έλα, είσαι που θα σε βοηθήσει να ξεχαστείς, θα γελάσουμε. Όχι, αλήθεια. Μου στέκησε πολύ με τη διευθύντρια. Εντάξει, την είδα σαν μάνα μου. Ξέρω εγώ τι χρειάζεται η ελπίδα. Μία βόλτα. Ναι. Δεν ήθελες κλαμπάκι. Παπιά γίναμε. Συγγνώμη, εγώ φταίω που δεν έχεις μια ομπρέλα μαζί σου. Μα πέστε μας κιόλας. Γιατί είχες εσύ? Εγώ δεν κουμπανάω τσαντασακίδιο. Αλλά τι βάζεις εκεί μέσα? Την Άρτα και τα Γιάννενα. Ό,τι θέλω βάζω. Να σου πω, ακόμη δεν γνωριστήκαμε, αρχίσαμε τον έλεγχο. Δεν μου λες, είμαστε μόνοι μας? Ναι, αν ήταν εδώ η μάνα μου, το έχεις καταλάβει. Τι ώρα θα γίνεις? Να μην σε νοιάζει. Αν ήθελες την ανεξαρτησία μας, να πηγαίναμε στο κλαμπ. Συγγνώμη, μόνο πλήρωσα σινεμά, δεν έχω άλλα. Γιατί δεν το πες? Εκεί που θα πηγαίναμε, κάνει πόρτα μια κολλητή μου. Με βάζει μέσα τζάμπα. Ναι, οκ, πες ότι πέραμε. Κοίταξε τώρα η εικόνα. Εγώ και εσύ μπαίνουμε στο μπαρ, έτσι. Συγγνώμη, κοπελιά, πιάσε δύο νεράκια της βρύσης. Δεν λέει. Μην καθίσεις, μουσκεμα θα τα κάνεις. Και θα έχω μουρμούρα από τη μάνα μου. Πάω να φέρω πετσέτες και νερά και βρύσεις. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Τελικά δεν με χαλάει και το σπίτι. Κερνάω εγώ. Μέχρι να βρεις δουλειά όμως, μην κακομαθαίνουμε. Σε ευχαριστώ. Εντάξει, αν θες κι άλλο. Όχι, όχι. Εννοώ σε ευχαριστώ για την κατανόηση. Εντάξει, όλοι έχουμε περάσει από παραχτή φάση. Η δουλειά έρχεται και σε βρίσκει. Αρκεί να μην είσαι τύπος του καναπέ και πάσχεις από οξία τεμπελίτιδα. Είπα κάτι? Όχι.
Η τεκίλα μου κάθισε. Και γιατί δουλειά ψάχνουνε? Κάτι που να το γουστάρω. Όπως? Το ποδόσφαιρο. Παίζεις μπάλα? Όχι, όχι. Κάνεις διαιτησία? Ούτε. Είσαι προπονητής? Εξωφυλαρούχας? Όχι, όχι. Μου αρέσει να περιγράφω αγώνες. Άρεξε την τηλεόραση, έχει μάτσα. Εδώ. Και αλλάζει το παιχνίδι προς τα δεξιά και η μπάλα στη μικρή περιοχή και γκολ! Πόσο άχρηστος μπορεί να είσαι! Δεν νομίζω ότι οι παρουσιαστές επιτρέπεται να εκφράζουν τη γνώμη τους. Ούτε όταν χάνει η ομάδα τους. Αν δεν μπορείς να συγκρατηθείς, καλύτερα να αποφεύγεις τα μάτς που παίζει. Τέτοια γκολ δεν κάνονται. Εμένα μ' άρεσε πάντως. Η στραβοκλωτσιά! Η περιγραφή σου, βρε χαζέ. Φίρικος ο διαιτητής στέλνει την αγαπημένη μου ομάδα στα ποδητήρια. Η τιμένη είναι, αλλά με το κεφάλι ψηλά. Μπορεί να χάθει και μια μάχη, αλλά όχι ο πόλεμος. Εξαντλήθηκα. Πάντως δεν νομίζω ότι είσαι έτοιμος ακόμα για δουλειά. Δεν μου λες, σου άρεσε καθόλου ή βαρέθηκες? Την καταβρήκα. Έχεις πολύ στυλ. Και είσαι, πώς να σου το πω έτσι, είσαι σπιντάτος. Εγώ από ποδόσφαιρο δεν σκαμπάζω. Αλλά μια φορά μ' αρέσεις. Να σε ακούω εννοώ. Όποτε θες μπορούμε να το ξανακάνουμε. Φαντάζεσαι να τα καταφέρεις και να πετύχεις την τηλεόραση? Θα καταντήσω να βλέπω όλους τους αγώνες. Εντάξει, αυτό δεν παίζει. Για να μπεις εκεί πέρα θέλει κοντρόφισμα. Και ταλέντο επίσης, που εσύ το έχεις. Το πιστεύεις? Τι πλάκα σου κάνω. Ξέρεις, είσαι το πρώτο κόριτσι που... Ναι. που με άκουσα να περιγράφω Και μ' άρεσε πολύ. Αλήθεια. Δεν ξέρω, θα μου άρεσε πολύ να την κάνω αυτή τη δουλειά, γιατί εκτός ότι την γουστάρω, έχει και καλά χρήματα. Και έτσι, ξέρω εγώ, μπορείς να πας στην κοπέλα σου για... λέμε τώρα, έτσι. Να την πας για ένα ποτό, σε ένα κλαμπ. Καλά, μέχρι τότε μπορούμε και με τεκίλα στο σπίτι. Καλύτερα να πηγαίνεις, μη γυρίσει η μάνα μου και μας πετύχει με τα ποτήρια. Σταμάτησε και η βροχή. Καλό δρόμο. Τι? Όχι. Καλό δρόμο. Όχι. Καλό δρόμο. Και με παραθεύει από τα δόντια και είναι το κόρνερ και πηγαίνει στη μικρή περιοχή και είναι... όχι, είναι γκολ. Είναι γκολ. Η μπάλα στη μικρή περιοχή πήγαινε γκολ στα δίχτυα. Πήγαινε στα δίχτυα, σου λέω. Νικόλα μου. Βρε μωρό μου, και στον ύπνο σου γήπεδο βλέπεις. Ξύπνο, έχουμε δουλειές. Εντάξει, θα έρθω σε λίγο, μαμά. Να σε δω. Σε λίγο. Εντάξει. Πάλι καλά που σε πήρα τηλέφωνο για να έρθεις από εδώ. Γιατί άμα περίμενα από σένα, τόσες μέρες δεν φωνούν τα κρόαση. Γιατί γκρινιάζεις, βρε μωρό, Τόσα γλυκά μηνυματάκια δεν σου στείλα. Ναι, δεν λέω. Αλλά για να βρεθούμε ούτε λόγος. Τι να κάνω, με είχες τρώσει η μάνα μου στο μαγείρεμα. Κάθε βράδυ δίπλα και διαφορετικό πελάτη. Σοβαρά. Και εγώ που σε έχω θα ήσουν αραχτός μπροστά στην τηλεόραση και θα βλέπεις μπάλα. Όχι, σου λέω. Έχει πει τρελή δουλειά. Έτσι όπως πάμε, βλέπω να την τρώω με την κρουέλα Καλυφατίδη σου. Μακάρι. Και εγώ θα την κοπανίσω από το catering, τις τρίγκλες και τη μάνα μου και θα έρθω να δουλέψω για εσάς. Με θέλετε? Και το ρωτάς. Μόνο να σου πω, τα κρεμμυδάκια θα τα καθαρίζεις εσύ, όχι εγώ. Εγώ με γιος αφεντικίνας. Τι όχι. Λοιπόν, στη συνεργασία μας. Εντάξει. Και σε όλα τα άλλα που θα κάνουμε μαζί.